αυτό που ζητάτε στις διακοπές σας είναι ηρεμία, μια καλή επιλογή είναι το πίσω λιβάδι που βρίσκεται στην νοτιοανατολική πλευρά της Πάρου. Στο γραφικό λιμανάκι θα βρείτε καθημερινά φρέσκο ψάρι κατευθείαν από τη βάρκα, ενώ μπορείτε να κάνετε το μπάνιο σας στη μικρή παραλία κάτω από τα αλμυρίκια. Πώς πήγε η ψαριά, καπετάνια? Καλά πήγε. Σήμερα εντάξει. Τι ψάρια πιάσαμε, σαργούς? Σαργούς, λίγα λιθρίνια, λίγα μπαρμπούνια. Ψαρεύετε εδώ στην γύρω περιοχή? Εδώ, πάρω να άξω, τριγύρω, ανάλογο στον καιρό. Και τι ψάρια έχει η περιοχή? Από όλα έχει, αλλά όλο και λιγοστεύουμε. Όλο και λιγοστεύουμε. Τι να κάνουμε, δουλειά πολύ για να κάνουμε μεροκάμα. Πάντως ο επισκέπτης θα βρει να φάει φρέσκο ψάρι κάθε μέρα. Βέβαια, είμαστε στα σκεφάκια εδώ όλα, πάμε για δουλειά. Όλα καλά. Ψαρεύετε μόνο με δίχτυα? Και παραγάδι. Δίχτυα παραγάδι. Μια καλή ψαριά πόσα κιλά είναι? Οι καλές ξεχαστήκαν. 10 κιλά, 12 είναι η καλή μας τώρα. Παλιά ήταν η τελευταία. Τώρα, τελευταία 4-5 χρόνια. Δίνετε στα μαγαζιά εδώ πέρα? Βέβαια, όλα στα μαγαζιά. Ναι, πώς είναι οι τιμές στα μαγαζιά? Φυσιολογικές, σε σύγκριση με τα άλλα μέρη που ακούμε εδώ τριγύρω, εδώ καλά είναι. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο τα τελευταία χρόνια, γιατί αναβαθμίζεται συνεχώς το πίσω λιβάδι. Μπορούμε να προσφέρουμε πολλά πράγματα. Τι θα βρει ο επισκέπτης εδώ? Θα βρει και τις καφετέριες, η νεολαία και τα μπαράκια, αλλά και οι οικογένειες θα βρουν και τις ταβέρνες και τα ουζερί, με φρέσκα ψαράκια πάντα, με ποιοτικά προϊόντα παριανά. Επιμένουμε στα παριανά προϊόντα και προσφέρουμε ποιότητα, νομίζω, και εδώ στο πίσω λιβάδι θα τα βρείτε όλα αυτά. Στο πίσω λιβάδι η υποδομή είναι πάρα πολύ καλή. Υπάρχουν πάρα πολλά καταλύματα, δωμάτια, διαμερίσματα, πολύ καλά ξενοδοχεία, καθαρά και οικονομικά. Δηλαδή από τιμές? Οι τιμές ξεκινάνε από 40 ευρώ το δίκλινο δωμάτιο και φτάνουν μέχρι 80-90 ευρώ η διαμονή. Από πότε ξεκινάει η τουριστική περίοδος? Ξεκινάει δειλά από το Πάσχα. Το ελληνικό Πάσχα έχουν τους πρώτους τουρίστες και εδώ η περιοχή είναι φημισμένη για το Πάσχα και πάει μέχρι τέλη Σεπτεμβρίου, μέσα Οκτωβρίου. Έχει ωραία θέα, ησυχία, πολύ καλό φαγητό, τα πάντα, ό,τι θες είναι εδώ. Το βράδυ? Και το βράδυ είναι πολύ ωραία, πάλι έχει ωραία ησυχία και εμείς έχουμε μωράκι όπως βλέπετε και μας αρέσει εδώ. Το φαγητό είναι υπέροχο, όπως βλέπετε, το έχουμε τιμήσει δεόντως. Το μέρος είναι πανέμορφο, ήσυχο, είναι ιδανικό για ήσυχες διακοπές. Ερχόμαστε πρώτη φορά στο πίσω λιβάδι και είναι πάρα πολύ όμορφα, ησυχία, πολύ ωραίος κόσμος και στην υγεία σας και να έρθετε γιατί είναι πολύ όμορφα. Με
Μεσημέριασε όμως και ζέστανε και τα καλά. Γι' αυτό εγώ εδώ θα σας αφήσω. Θα με επιτρέψετε, φαντάζομαι, να κάνω μια βουτιά.